Εκπομπή τελείωσε. Ναι. Θα σου κάνω χάρη όμως. Γιατί μωρό μου? Πολύ μεγάλη χάρη θα σου κάνω. Θέλω το γουνάκι σου. Που δεν υπάρχει. Τι να κάνω? Τι να κάνω? Αυτό με τελειώνει. Τι να κάνω, μωρό μου? Θέλω να φιλήσω τα χιλάκια σου. Θέλω να φιλήσω τα χιλάκια σου. Θέλω το γουνάκι σου. Τι να κάνω? Πες μου, τι να κάνω? Θέλω να φιλήσω το γουνάκι. Θα το χαρίσω, ναι. Δεν μπορώ να σε καταλάβω. Το γουνάκι θέλω, ρε παιδί μου. Έχεις πέσει Δεν μπορώ να σε καταλάβω. Εσύ μπορείς. Μπορείς. Δεν με εκφράζεις, δεν γουστάρω. Αυτό το γουνάκι, κοίταξε το. Κοίταξε το. Μήπως δεν μπορείς. Μήπως δεν μπορείς. Δεν το Και γουστάρω. νομίζω ότι είσαι κρυφτή πίσω από το ψέμα και τη μάσκα. Εδώ κοίτα δεν το τώρα. γουστάρω. Ποιο δεν γουστάρεις, μα είναι ψεύτικο αυτό που λες. Εγώ το γουστάρω, αυτό το γουνάκι σου. Έλα Τι σου να πω. κάνω? Εφόσον το Τι να γουστάρεις κάνω τόσο το πολύ. γουνάκι? Καλά, ηρέμησε. Εδώ κοίτα να είσαι κοντελαδί με το γουνάκι. Ναι, αλλά γίνεσαι Κοντελαδί. να σου πω κάτι. Να σου πω, θέλω το γουνάκι. Ή τώρα είμαι εδώ. Άμα θέλει θα σου το δώσω. Τι άμα θέλεις? Χάρη θα σου κάνω, στο είπα και πριν. Θέλε, εγώ θα το πάρω. Θέλει. Εγώ θα το πάρω αυτό το Με το γουνάκι. ζόρι. Όχι. Δεν το παίρνω. Όχι. Άμα δεν Εγώ θα το πάρω. Άμα δεν θέλω, εγώ δεν το παίρνω.